Θλίψη στον ιατρικό κόσμο της Μαγνησίας προκάλεσε ο θάνατος του 72χρονου παθολόγου Κίμωνα Πολυμέρου, που κατέληξε στη μονάδα εντατικής θεραπείας COVID του νοσοκομείου Βόλου μετά από πολύμερη μάχη με τον κορονοϊό. Νοσηλευόταν σε κλινική COVID από τις αρχές Νοεμβρίου και τις τελευταίες δύο εβδομάδες διασωληνώθηκε στην εντατική καθώς η κατάστασή του επιδεινώθηκε. Ο κορονοϊός του προκάλεσε πολυοργανική ανεπάρκεια και σήμερα το πρωί άφησε την τελευταία του πνοή. Σήμερα είναι μια μέρα θλίψης για μας, πραγματικά, γιατί ένας καλός συνάδελφος, ένας αξιοπρεπής συνάδελφος, μας αποχαιρέτησε πρόωρα, θεωρούμε, χτυπημένος από την αρρώστια. Δεν τα κατάφερε. Νοσηλεύτηκε αρκετές μέρες στο νοσοκομείο και στη μονάδα εντατικής. Θέλουμε να εκφράσουμε πραγματικά τα βαθιά μας συλληπιτήρια στην οικογένεια και να εκφράσουμε και τη θλίψη μας για το τραγικό αυτό γεγονός. Στο μεταξύ, συναγερμό σήμερα στη μευτική κλινική του νοσοκομείου, καθώς διαγνώστηκαν θετικοί στον κορονοϊό ένας μευτήρας γυναικολόγος και μία μαία. Οι δύο θετικοί τέθηκαν αυτομάτως σε καραντίνα μαζί με μια ειδικευόμενη γιατρό. Δυστυχώς δεν μπορέσαμε να μείνουμε στο απειρόβλητο εμείς οι γιατροί, δεν μπορούμε να μείνουμε εκ των πραγμάτων και από ό,τι μαθαίνουμε σήμερα και άλλοι συνάδελφοι είναι θετικοί. Κάποιος μάλιστα εισήχθηκε στο νοσοκομείο, ελεύθερος επαγγελματίας. Άλλος συνάδελφος, από ό,τι μαθαίνουμε στη γυναικολογική επίσης, βρέθηκε θετικός. Δυστυχώς το πράγμα απλώνεται. Αυτό είναι ένα μεγάλο μάθημα για όλους, για να καταλάβουν ότι δυστυχώς ο ιός κυκλοφορεί ανάμεσά μας. Σήμερα στο νοσοκομείο του Βόλου νοσηλεύονται 84 ασθενείς με κορονοϊό, εκ των οποίων οι 8 στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Επίσης, σήμερα δόθηκαν 8 εξιτήρια σε εισάριθμους ασθενείς που επέστρεψαν υγιείς στο σπίτι τους μετά από πολύμερη μάχη με τον κορονοϊό.